Πήρα την απόφαση να έρθω στον Ολυμπιακό Βούλου μετά και την πρώτη προσέγγιση που είχαμε τους ανθρώπους της ομάδος. Ήμουν πολύ ευχαριστημένος από αυτή την πρώτη επαφή και φυσικά δεν είχα κανένα πρόβλημα να έρθω να αγωνιστώ στον Ολυμπιακό Βούλου. Έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο ο τρόπος λειτουργίας της ομάδος και το πώς δουλεύει. Η σιγουριά που δίνει τη φετινή χρονιά η διοίκηση του Ολυμπιακού Βόλου, ο προπονητής, οι συμπαίκτες μου, όπως και οι εγκαταστάσεις για να προπονηθώ και να μπορώ να γυμναστώ ώστε να είμαι καλός και ωφέλιμος για την ομάδα, όλα αυτά με τον τρόπο τους συμβάλλαν στο να αποφασίσω να έρθω στο Βόλο. Πεις αν έχεις φανταστεί, από τη στιγμή που είπες το ναι και μετά, την πρώτη εμφάνιση πλέον με τα χρώματα ομάδας της πόλης μας. Ναι, το έχω σκεφτεί και όταν ερχόμουν εδώ κλάμβανα κάτι πολύ όμορφο. Ένιωθα ωραία όσο περίμενα να έρθω να αγωνιστώ έστω και ως αντίπαλο στο Βόλο. Νομίζω ότι θα είναι πολλαπλάσιες οι χαρές που θα έχω σαν παίχτης του Ολυμπιακού Βόλου τη φετινή σεζόν. Έχεις ονειρευτεί την τελευταία αγωνιστική, την τελευταία μέρα, το τελευταίο σφύριγμα που όλοι ελπίζουμε να έχουμε πετύχει οι στόχοι? Δεν την έχω ονειρευτεί, όμως έχω φέρει στο μυαλό μου να είναι το γήπεδο γεμάτο, να πανηγυρίζουμε την άνοδο και όλοι να είναι έτσι πάρα πολύ χαρούμενοι, βλέποντας ότι η φετινή χρονιά ήταν απλά μια παράκαμψη στο δρόμο που θέλει να κάνει ο Ολυμπιακός Βόλου. Και αν θέλεις να στείλεις και ένα μήνυμα στους φιλάθλους? Οι φίλοι του Ολυμπιακού Βόλου πρέπει να είναι ήσυχοι ότι οι παίχτες, οι προπονητές και η διοίκηση της ομάδας κάνει το καλύτερο δυνατό για να επιστρέψει η ομάδα εκεί που ανήκει. Αυτό έχω λάβει εγώ αυτές τις μέρες που είμαι εδώ πέρα και είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό, γιατί και εγώ θέλω να είμαι περαστικός από αυτό το πρωτάθλημα.